να κάνω και εγώ να διαβάσω μάλλον μια ανακοίνωση του κ. Γιασεμάκη προς το σώμα. Προς τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Δήμου Οροπού, το Δημοτικό Συμβούλιο Δήμου Οροπού, παρακαλούμε να αναγνωστεί πρώτη της ημερήσιας διάταξης στο Δημοτικό Συμβούλιο της 1 Δεκάτου 2012, σχετικά με την απουσία μας από το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο. Σημαντική προγραμματισμένη υποχρέωσή μου από 20 ημέρου με κρατά μακριά από το σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο. Σας είχαμε ενημερώσει, κύριε Πρόεδρε, εγώ και ο Δημοτικός Σύμβουλος κ. Γιώργος Αρμυριώτης, σε συνάντησή μας σε κοινωνικό γεγονός, την Τετάρτη 26 Ενάτου και πριν στείλετε την πρόσκληση του Δημοτικού Συμβουλίου, ότι τη συγκεκριμένη ημέρα Δευτέρα, 1 Δεκάτου 2012, θα απουσιάζαμε. Σας ζητήσαμε παράλληλα, αν είχατε την πρόθεση, να κάνετε Δημοτικό Συμβούλιο την επόμενη εβδομάδα, να μην γίνει Δευτέρα, ώστε να μπορέσουμε να είμαστε παρόντες. Παρ' όλα αυτά, με έκπληξη διαπιστώνουμε ότι η πρόσκληση που στείλατε μία ημέρα μετά τη συνέντησή μας καθόριζε Δημοτικό Συμβούλιο ακριβώς την ημέρα που σας ενημερώσαμε ότι λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων θα απουσιάζαμε. Ελπίζω ότι αυτό το γεγονός δεν σχετίζεται με το ότι στο σημερινό Δημοτικό Συμβούλιο υπάρχουν θέματα για τα οποία εγώ προσωπικά και το σύνολο της παράταξής μας έχουμε διαφωνήσει και έχουμε καταγγείλει. Θέλουμε να πιστεύουμε, γνωρίζοντας το ήθος σας και τη σοβαρότητά σας, ότι αυτή η πράξη δεν υποκρύπτει κάποια σκοπιμότητα, τουλάχιστον από τη μεριά του Προεδρείου. Με εκτίμηση Γιώργος Γιασεμάκης, Γιώργος Αρμυριώτης. Να ενημερώσω εδώ το σώμα ότι πράγματι έτσι ακριβώς έγιναν τα γεγονότα, όπως τα αναφέρει ο κύριος Γιασεμάκης. Αλλά η δυναμική, όπως λέμε, των θεμάτων και το γεγονός ότι στα θέματα της ημερήσιας διάταξης τα σημερινά υπάρχουν τρία θέματα τα οποία απαιτούν αυξημένη πλειοψηφία και το γεγονός ότι δύο συνάδελφοι, όπως είναι ο Γρηγόρης ο Οικονόμου και ο Στέλιος ο Μπατζάκας. Λοιπόν, και από αύριο προτίθεται να απουσιάσει και ο συνάδελφος ο κύριος Πέπας, ακριβώς για αυτό το γεγονός ότι επειδή δεν θα υπήρχε συγκεκριμένη πλειοψηφία από τη μεριά της πλειοψηφίας και προκειμένου να προχωρήσουν τα θέματα αυτά, επειδή είναι και κατεπήγοντα, έγινε γι' αυτό ακριβώς το λόγο το Δημοτικό Συμβούλιο και δεν θα μπορούσε πράγματι να γίνει μία μέρα ή 2 μέρες αργότερα. Δεν χάλαγε ο κόσμος. Απλά αυτές οι αποχωρήσεις των συναδέλφων ήταν που ανάγκασαν το Προεδρείο να γίνει η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου σήμερα και κανένα άλλο γεγονός. Τώρα στην ανακοίνωση του κυρίου Νίτσα που αφορούσε τα έγγραφα σχετικά με την υπόθεση του Λιμενικού Ταμείου, ότι μάλλον την καταγγελία που έκανε ο κύριος Γεώργιος Δάβρης, τα έγγραφα που κατέθεσε ο κύριος Δάβρης στο Προεδρείο κ. Νίτσα είναι ταυτόσιμα ακριβώς με αυτά που έχει καταθέσει στη μηνυτήρια αναφορά του στον εισαγγελέα. Παρ' όλα αυτά, από το Προεδρείο δεν υπάρχει καμία αντίρρηση να σταλούν όπου ακριβώς επιθυμεί ο κύριος Δάβρης.